τον κύριο Λεβέντη ήρθαμε πριν από τις εκλογές σε επαφή. Πήρε τηλέφωνο και πήγα στο γραφείο του. Μου είπε: θέλω να με βοηθήσεις στις επερχόμενες εκλογές. Με τον ίδιο είμαστε γνωστοί, όπως είπα, 20 χρόνια. Του είπα, το σκέφτηκα, του είπα γιατί όχι. Συνοδευόμουν από 3 άτομα, μεταξύ των οποίων σας είπα έτυχε να είναι και η μητέρα μου μαζί. Κάποια στιγμή συζητήσαμε τη θέση στην λίστα που θα με έβαζε. Μου είπε: μη σε απασχολεί, θα σε βάλω στη... Ήταν με λίστα τότε, ναι. Ναι, θα σε βάλω σε μια θέση. Σου ορκίζουμε στα κόκκαλα της μάνας μου. Είχαμε βγει στο διάδρομο και συζητάγαμε όλοι μαζί, οι 4 μας, οι 5. Το δεύτερο χρόνο θα είσαι στη Βουλή. Του είπα: δεν με ενδιαφέρει, αλλά Γιώργο, σου ορκίζουμε στα κόκκαλα της μάνας μου. Μετά από αυτό, είδα ότι σε λίστα με είχε βάλει 8ο. Τέλος πάντων. Και μετά από ένα διάστημα, διάστημα είδα ότι αθέτησε. Και ο λόγος για τον οποίο αθέτησε ο βασικός είναι ότι ο γιος της γυναίκας του, ο Γεωργιάδης, αν δεν κάνω λάθος. Ο Γεωργιάδης είχε βγει βουλευτής και θέλοντας να μην τον αλλάξει, η ίδια τον έπεισε να παραβεί. Δεν το γνωρίζω αυτό. Το γνωρίζω. Το θέμα είναι ότι σαν άνθρωπος ο κύριος Λεβέντης, σαν άνθρωπος είναι καλός, είναι σωστός, σοβαρός. Τι σοβαρός, μας κολέγησε. Όταν ένας άνθρωπος ορκίζει τα κόκκαλα της μάνας. Τον είπατε πονηρό. Μα δεν έχει, ο ένας άνθρωπος δεν έχει ψυχή, δεν έχει αξιοπρέπεια. Ωραία, τον είπατε πονηρό, δηλαδή. Δεν θα ορκιστώ ποτέ τα κόκκαλα της μάνας μου. Τον ελληνικό λαό, αυτά που έλεγε. Σαφώς και τον κολέγησε. Τρέχει πίσω από τον Τσίπρα αυτό που είπε ο Καλιάνος. Ότι χαρακτήριζε ο Τσίπρα καλό παιδί. Εγώ πήγαινα στη Βουλή ένα διάστημα, ένα δίμηνο, γιατί αντιμετώπισα κάποιο πρόβλημα υγείας και το έμαθα ο Λεβέντης και δεν πάτησε στο νοσοκομείο, παρότι τον πήρα ο ίδιος τηλέφωνο. Τι λέτε? Δεν πάτησε, σοβαρό πρόβλημα υγείας. Πολύ σοβαρό που λέτε. Γιατί, κύριε Λεβέντη, κάνει τέτοια πράγματα? Αυτό είναι ανθρώπινο. Δεν πάτησε να με δει και ο άνθρωπος αυτός, σοβαρό πρόβλημα υγείας, παραλαμβάνω, αθέτησε το λόγο του και κολέγησε όλους τους υπόλοιπους υποψηφίους. Δεν έχει αξιοπρέπεια. Δηλαδή και αυτά που έχει πει η κυρία Κασάμπαλη με το χέρι στην καρδιά, επειδή είστε σοβαρός άνθρωπος και πολύ καλός άνθρωπος. Αλήθεια. Με το χέρι στην καρδιά, αυτά που έχει πει στον ελληνικό λαό ήταν ψέματα όλα. Σας μιλάω λόγω τιμής. Στο όνομα της αξιοπρέπειας, ούτε ένας Έλληνας δεν πρέπει να γυρίσει να κοιτάξει αυτόν τον άνθρωπο. Εάν έχει φιλότιμο, για μένα απόψε πρέπει να πάει στον κύριο Βούτσιπ, τον πρόεδρο της Βουλής, και να του πει: παρετούμε. Δεν έχει λόγο ύπαρξης. Κύριε Κασάμπαλη, αλήθεια. Είναι αναξιοπρεπής, ψεύτης, ελεηνός και τρισάδιο. Αλήθεια το λέω. Καμιά φορά λέγαμε λίγα πράγματα περισσότερα, αλλά αυτό το πράγμα που είπε ο κύριος Κασάμπαλης απόψε δεν το περίμενα από τον Βασίλη Λεβέντη. Αυτό που είπε, θα ξανάρθετε κύριε Κασάμπαλη. Δεν το περίμενες από τον Βασίλη Λεβέντη, την αθώα περιστερά που γύρισε με το Τσίπρα. Έλα ρε Αντώνη που γύρισε με το χέρι έξω. Στέφανε, πώς βγαίνεις αύριο? Πώς βγαίνεις αύριο? Γύρισε έξω με το χέρι σαν αυτό. Πάντα ελπίζεις και έπαιρνε λεφτά από τους επιχειρηματίες. Ελπίζεις πάντα. Παλιά ξέρω τι έκανε. Ξέρω το μαγαζί που πήγαινε και έτρωγε, γι' αυτό του κάνει την πλάκα ο δημοσιογράφος. Σουβλάκια στην Ομόνια και δεν έχω άλλο χρόνο, λέω. Θα ξανάρθετε. Σας δίνω το λόγο μου, θα ξανάρθει. Εγώ θα το δίνω το λόγο μου. Και δεν πλήρωσε ποτέ. Για τον κύριο Λεβέντη θα ξανάρθετε και αυτά που είπε. Δεν θέλω τίποτα άλλο. Παρακαλώ πάρα πολύ γρήγορα, πώς βγαίνουμε αύριο, πώς βγαίνει η εφημερίδα αύριο? Είπα, το τσιράκι των εφοπλιστών πάει σε εκλογές, πήρε το μυστρί, κόβει τις κορδέλες, ετοιμάζεται να κάνει εκλογές, ετοιμάζεται να κρατήσει σε ομηρία για πολύ καιρό ακόμα με τις ενστάσεις τους δαβατζίδες, τους καναλάρχες, ετοιμάζεται μάλλον να πάει σε δεύτερη μοίρα την δεύτερη αξιολόγηση, δηλαδή να μας κρατάει σε τέτοια αγωνία, για να πάει στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης και να κάνει εκεί μια προεκλογική φιέστα και να κατέβει και να στήσει κάλπες για να πάει σε εκλογές, ενώ ξέρει ότι θα τις χάσει. Αλλά δεν τον ενδιαφέρει, γιατί και δεύτερος να είναι θα έχει τίποτα πουλιτάρια σαν το Λεβέντη για να τον στηρίξουμε. Έτσι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Στέφανε. Εκεί θα διαβάσουμε αύριο το Μακελιό, το οποίο είναι μια εξαιρετική εφημερίδα και έχει μπει για τα καλά στη ζωή των πολιτών.
Κυρίες και κύριοι, προσθέσουμε να κάτι. καληνυχτήσουμε, να πούμε την καληνύχτα προσθέσουμε μας κάτι. στον κύριο Γιώργο Κασάμπαλη. Δεν έχω άλλο χρόνο. Θα ξαναέρθετε, κύριε Κασάμπαλη. Αλήθεια, σας λέω στο λόγο μου. Επειδή δηλαδή μου κεντρήσατε το ενδιαφέρον. Δεν το περίμενα αυτό. Ορισμένα πράγματα δεν περίμενα από το Τι δεν περίμενες, μωρέ, τι δεν περίμενες τώρα να ακούσεις για το Λεβέντι. Είναι θέμα χαρακτήρα ορισμένα πράγματα, Στέφανε. Άλλο το πολιτικό και άλλο χαρακτήρα. Λοιπόν, πάμε να καλησυνυχτήσουμε την κυρία Μαρία Αντωνίου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να πούμε για το θέμα της παιδείας που είναι πολύ σημαντικό. Ναι, και αυτό θα έρθετε μια άλλη φορά, μέσα στην εβδομάδα νομίζω. Την επόμενη. Είναι πολύ σημαντικό. Εμείς ξέρετε ότι είμαστε ανοιχτοί εδώ πέρα και κάποια στιγμή ποτέ δεν πιστεύω να γίνετε Ζαχαριάδης και να πείτε κι εσείς ότι δεν μας γνωρίζατε ή ότι δεν έπρεπε να υπάρχουμε. Λοιπόν, να καληνυχτώ και τον κύριο Νίκο Μπογιατζίδη. Καλή επιτυχία, θα είμαστε πάντα κοντά σας. Να είστε σίγουρος ότι από εδώ πέρα τουλάχιστον θα βρίσκετε όσο είμαστε ανοιχτοί, θα είστε. Ζούμε περίεργες καταστάσεις. Ξέρετε κάτι, στην Καβάλα δεν έχουμε βήμα στα τοπικά κανάλια και έχουμε. Εδώ, λέω και στα τοπικά κανάλια, να ξυπνήσουμε. Σε άλλο κανάλι. Και να μην τα παίρνουν από κανέναν άλλον. Βγαίνουμε. Λοιπόν, Σοφία. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ από Σοφία την Παραδείση, κυρίες και κύριοι. Καλό βράδυ και από μένα. Να είστε όλοι καλά, γεια σας.